Γεια σας κορίτσια! Λοιπόν, σήμερα είναι η πρώτη μου ελεύθερη μέρα, επιτέλους. Σήμερα θα κατέβω, θα πάω μια βόλτα, οπότε ήθελα να σας δείξω λίγο έτσι ένα μάτι, λίγο διαφορετικό από αυτά που κάνω. Πιστεύω δηλαδή ότι είναι διαφορετικό. Τώρα τελευταία ήμουν πολύ του φυσικού λόγω δουλειάς, λόγω ότι βιαζόμουν, έβγαινα βαφτί, έβγαινα ίσα ίσα κάτι να πετάξω, λίγο make-up, λίγο bronzer και ένα χείλη. Αλλά αυτά θα σας τα δείξω σε ένα άλλο βίντεο που θέλω να σας μιλήσω για κάποια προϊόντα τα οποία θεωρώ ότι αξίζουν και όταν είστε on the go σας κάνουν πιο εύκολη τη ζωή. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε το tutorial και την ρετουριθμή και θα τα πούμε αργότερα. Ξεκινάω, sorry για τη φασαρία, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι. Ξεκινάω με το paint pot της MAC Soft Ochre. Συνήθως το απλώνω έτσι γρήγορα με ένα πινέλο για να μην βάζω τα δάχτυλά μου μέσα στο paint pot. Το σετάρω με μια σκιά στο χρώμα του δέρματος. Γιατί δεν θέλω να μου κάνει γραμμές. Την αρχή που είχα αγοράσει αυτό το paint pot δεν μου άρεσε καθόλου γιατί έκανε γραμμές, αλλά δεν είχα δοκιμάσει να το σετάρω. Και γενικά βλέπω ότι προϊόντα, ξέρω εγώ, με την πρώτη εφαρμογή μου αρέσουν και μετά δεν μου αρέσουν και το αντίστροφο. Οπότε να δίνετε χρόνο στα προϊόντα σας. Και έπειτα από αυτό θα πάω με το bronzer μου, είναι της Bahama Mama. Να περάσω λίγο το crease. Κάποιος παντρεύεται. Μου λείψαν πάρα πολύ τα βίντεο, πάρα πολύ πραγματικά. Η παλέτα που χρησιμοποιώ είναι από την PH γιατί έχω ξεχάσει την έχω ξεχάσει την, πώς τη λένε τώρα, την τσόκολη που χρησιμοποιώ πάντα από τότε που την πήρα. Θα πάρω αυτήν εδώ τη mauve, είναι μια σκούρη mauve. Λίγο θα πάρω, όχι πάρα πολύ. Και θα τη βάλω και αυτή στο crease. Θα πάρω ένα πινελάκι τέτοιο και θα πάρω μια πολύ σκούρη καφέ, την πιο σκούρη καφέ που υπάρχει μέσα στην παλέτα. Και τη βάλω πάνω στο κινητό βλέφαρο. Και την ίδια θα περάσω από κάτω. Θέλω σήμερα κάτι έντονο γιατί είναι από τις πρώτες μέρες που κάθομαι, η αλήθεια είναι, και έχω λίγο χρόνο και επειδή θα βγω, θα ήθελα να κάτσω έτσι να κάνω λίγο πιο έντονο μακιγιάζ και αυτά που έκανα παλιά τέλος πάντων. Ενδιάμεσα παίρνω και το blending brush και σβήνω. Άλλαξα setting στην κάμερα, άλλαξα και πινέλο. Πήρα ένα λίγο πιο fluffy, είναι το σαν το 217 της MAC είναι. Και τσεκάρω λίγο στο μεγάλο καθρέφτη να δω τι κάνω και συνεχίζω να σβήνω. Πιάνω και λίγο bronzer. Σε αυτό το σημείο
πάω και βάζω λίγη μαύρη σκιά πάνω στο κινητό βλέφαρο και στη συνέχεια θα τη σβήσω. Κάνω εδώ πέρα τα σβησίματά μου. Θέλει αρκετή υπομονή όταν επιχειρήσεις να κάνεις σμόκι. Αλλά έχω πάρα πολύ καιρό να με δω έτσι με ένα έντονο μάτι. Τώρα θα πάρω και μια ανοιχτή σκιά να βάλω κάτω από το φρύδι. Έτσι. Και στην εσωτερική γωνία του ματιού. Αυτό είναι σχετικά προαιρετικό, δηλαδή αν θέλετε να είστε λίγο πιο goth, δεν χρειάζεται να το βάλετε. Είναι πάρα πολύ γνωστή. Άμα τη θυμηθώ θα σας το γράψω κάπου εδώ. Είναι η μόνη που δίνει τόσο πολύ λάμψη στο εσωτερικό. Έχει φοβερή απόδοση θεωρώ. Θα βάλω και λίγο μαύρο μολυβάκι στο εσωτερικό του ματιού. Και θα πάω να βάλω από πάνω μια πολύ λεπτή γραμμή eyeliner. Λοιπόν, έκανα εκτός κάμερα, έβαλα τουφάκια και έβαλα μάσκαρα γιατί αποκλείεται να τα κατάφερνα on camera αυτό το πράγμα. Και τώρα πάμε στα χείλη, θα βάλω αυτό το μολυβάκι. Είναι από Makeup Fashion ή Fashion Makeup το 7. Είναι τέλεια αυτά τα μολυβάκια και πάρα πολύ φθηνά, δηλαδή δεν αξίζει να πάρετε τίποτα άλλο, είναι καταπληκτικά και έχουν καλή διάρκεια και ωραία υφή και καταπληκτικές αποχρώσεις, οπότε νομίζω ότι δεν χρειάζεται καν να μπω στη διαδικασία να ψάξω για κάτι διαφορετικό. Αυτό το χρώμα μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά θέλω να σας δείξω και από πάνω το συγκεκριμένο liquid lipstick της Colourpop. Δυστυχώς δεν έχουμε στην Ελλάδα Colourpop, αλλά κάποια στιγμή μπορεί να έρθω κατά κάποιο τρόπο. Είναι το Beeper. Είναι πολύ πιο ψυχρό από αυτό που ήδη φοράω, το μολυβάκι, αλλά λόγω του ότι είναι liquid lipstick γίνεται ένα και δεν επηρεάζει. Απλά εγώ το βάζω επειδή περιγράφω αρκετά τα χείλια μου και θέλω να έχω ένα σωστό οδηγό. Νομίζω ότι τελείωσα, νομίζω ότι αυτό ήτανε. Δεν σας έδειξα make-up, bronzer κτλ. Γιατί δεν χρειάζεται, σας το έχω δείξει 100 φορές σε όλα μου τα βίντεο. Ήθελα πιο πολύ έτσι ένα γρήγορο getting ready. Πιο πολύ ήθελα να ετοιμαστώ και για να βγάλω και ένα βίντεο. Είπα να το κάνω. Γενικά τώρα τελευταία δεν ξέρω κατά πόσο, ενώ μου αρέσει το μακιγιάζ, δεν ξέρω κατά πόσο θέλω να συνεχίσω ακριβώς τα tutorials σε φάση step by step μαθήματα, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Λίγο πιο χαλαρά μάλλον θα συνεχιστούν, γιατί με ενδιαφέρει περισσότερο το vlogging, είναι ίσως λίγο πιο εύκολο. Γενικά νομίζω ότι επαναλαμβανόμαστε πολλοί YouTubers που έχουμε κανάλια beauty, οπότε λίγο και λίγη αλλαγή δεν βλάπτει. Και εννοείται πως αν έχω κάποιο καινούργιο μακιγιάζ ή κάποια καινούργια τεχνική που μου αρέσει, εννοείται πως σας τη δείχνω. Απλά δεν θέλω να είναι όλα τα μακιγιάζ ίδια, όπως και αυτό νομίζω ότι θα το έχετε ξαναδεί. Καταπληκτικό χρώμα το συγκεκριμένο το Beeper, δεν έχω κάτι περισσότερο να σας πω. Πάμε να κλείσουμε αυτό το βίντεο γιατί θέλω να κάνω και κάτι άλλο και κάτι άλλα. Και θα πούμε στο επόμενο φιλάκια.